Είστε συντονισμένοι στο GRT Discovery με η Βίκη Μπαϊρακτάρη. Ακούτε την εκπομπή με άποψη. Στην άλλη άκρη της γραμμής έχουμε την κυρία Ζάνα Μπεμπόνη, η οποία είναι δικαστική διερμηνέας, μεταφράστρια αγγλικής, γαλλικής και νοηματικών γλωσσών, ιδρυτικό μέλος του Σωματείου Δικαστικών Διερμηνέων Αττικής και δημοσιογράφος μέλος της ΕΣΠΙΤ. Καλησπέρα, κυρία Μπεμπόνη. Καλησπέρα σε εσάς, κυρία Μπαϊρακτάρη, και Χριστός Ανέστη σε όλους εσάς και στους ακροατές σας. Αληθώς ο κύριος. Πού σας βρίσκουμε, κυρία Μπεμπόνη, αυτή τη στιγμή? Τώρα στη δημοτική αγορά της Κυψέλης και συγκεκριμένα έξω από το Κέντρο Εξυπηρέτησης Πολιτών. Ήρθα να παραλάβω τα χαρτιά μου, γιατί έκανα μεταδημότευση από τη Θεότιδα πάλι πίσω στην Αθήνα, όπου έχω γεννηθεί και έχω μεγαλώσει. Μάλιστα. Να πάμε λίγο στα προβλήματα του κλάδου σας και θα θέλαμε να μας τα πείτε αναλυτικά. Ο κλάδος λοιπόν των δικαστικών διερμηνέων και πλέον και των μεταφραστών. Γιατί εδώ και 2 χρόνια κλείθημεν από το Υπουργείο Δικαιοσύνης, όσοι είχαμε πανεπιστημιακό πτυχίο, να το υποβάλουμε και να γίνουμε και μεταφραστές στη δικαιοσύνη, όπως και εγώ, που έχω τελειώσει αγγλική και γαλλική φιλολογία και μετά τη νομική. Εν πάση περιπτώσει, κάναμε τα χαρτιά μας. Τι θέλω να πω, ότι ο κλάδος των δικαστικών διερμηνέων υπάρχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, μετράει τουλάχιστον 35 με 40 χρόνια ως οντότητα δικαστικών διερμηνέων. Γιατί οι μεταφράσεις γινόντουσαν από εξωτερικούς συνεργάτες του Υπουργείου Εξωτερικών, μέχρι που καταργήθηκε τον περασμένο Σεπτέμβριο η σχετική υπηρεσία και ιδρύθηκε το μεταφραστές.gov.gr, όπου θα φτάσουμε και σε αυτό. Πάση περιπτώσει, οι δικαστικοί διερμηνείς καλύπτουν πάγιες και διαρκές ανάγκες της δικαιοσύνης, τόσο στις ποινικές δίκες όσο και στις αστικές και πλέον και στις διοικητικές δίκες. Δηλαδή, όπου υπάρχει κάποιος αλλοδαπός διάδικος και διεκδικεί από την πλευρά του δημοσίου αποζημίωση, είτε αυτό αφορά δεδουλευμένες αποδοχές, είτε αξιώσεις άλλου είδους, όπως ας πούμε διαιτησίες από τη διοικητική δικαιοσύνη. Εννοώ δηλαδή ότι είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι τις σχέσεις του πολίτη είτε ως κατηγορούμενου είτε ως κατηγόρου είτε ως διεκδικούντος από το ελληνικό δημόσιο που αγνοεί ο πολλής κόσμος. Για να μην σας πω ότι η έννοια του δικαστικού διερμηνέα υπάρχει από την εποχή της αρχαιότητας, όπου υπήρχαν διερμηνείς οι οποίοι συνόδευαν τα στρατεύματα τα οποία εξεστράτευαν σε κάποιες άλλες χώρες. Πιάνανε εχμαλό τους, τους περνάγανε από δίγη και έπρεπε εκεί πέρα, βέβαια δεν υπήρχε και το κράτος δικαίου τότε, αλλά εν πάση περιπτώσει έπρεπε να μιλήσουν κάποιοι άνθρωποι αυτοί στη γλώσσα τους και να πούνε στον, στον κατακτητή, στον αντίπαλο. Θα φτάσω ακόμα και στην έννοια της δίκης του Χριστού. Επειδή μιλούσε, ο Εμμανουήλ μιλούσε αραμαϊκά, και ο Πιλάτος δεν μιλούσε αραμαϊκά. Ψάχνουμε να δούμε ακόμα και στις γραφές. Είναι ένα τμήμα της εργασίας που κάνω. Κατά πόσον υπήρξε διερμηνέας στη δίκη του Χριστού που δεν μιλούσε λατινικά. Είναι πολύ σοβαρός δηλαδή ο ρόλος του δικαστικού διερμηνέα. Βέβαια. Και πλέον εφόσον μιλάμε για τις σημερινές συνθήκες, δεν μπορεί κανένας να υποκαταστήσει τη μητρική γλώσσα. Πρέπει να υπάρχει άνθρωπος που να μιλάει τη μητρική γλώσσα του κατηγορούμενου, γενικά όποιου έχει οποιαδήποτε εμπλοκή με τη δικαιοσύνη σε φυσική εκπροσώπηση, για να είναι η έννοια της δίκης δίκης. Εκεί λοιπόν είμαστε εμείς ένα πολυπολιτισμικό σωματείο, μιλάμε όλες τις γλώσσες που μπορείτε να φανταστείτε και τις, όχι εγώ μιλώ εντάξει ευρωπαϊκές γλώσσες, αλλά μιλάμε για γλώσσες απίστευτες, ας πούμε, μιλάμε Σουαχίλη, μιλάμε Λιγκάλα που μιλάνε στο Βελγικό Κονγκό, ή Όλοφ που μιλάνε στη Σενεγάλη. Επίσημα η γλώσσα της Σενεγάλης είναι η γαλλική, αλλά μπορεί να έρθει ο Σενεγαλέζος και να σου πει ότι εμένα η γλώσσα μου είναι το Όλοφ. Ναι. Ή ας πούμε τα πακιστανικά, τα Παστού, τα κινέζικα ή τα καντονέζικα. Είναι δηλαδή κυριολεκτικά η έννοια της Βεβέλ. Ωραία. Και φτάνουμε στα καθημάς. Ναι, στα καθημάς. Τι ακριβώς συμβαίνει με το κλάδο σας? Το Σωματείο των Δικαστικών Διερμηνέων Αττικής, γιατί μόνο στην Αθήνα προφανώς είχαμε ταξική συνείδηση οι συνάδελφοι για να κάνουμε σωματείο, ιδρύθηκε το 2015 και εγώ είμαι η νούμερο 3 για πολλούς λόγους ιδρυτικό μέλος. Έχω κάνει και 2 φορές μέλος στο Διοικητικό Συμβούλιο και τώρα πλέον από σήμερα είμαι και η πρόεδρος της Πειθαρχικής Επιτροπής. Μάλιστα. Είμαστε 6 μήνες απλήρωτοι, εντελώς απλήρωτοι. Μας δώσανε κάτι ψίχουλα πριν από 3 μήνες που ήταν το 18% των δουλευμένων.
με απλήρωτες αποδοχές σε βάθος τετραετίας του 2018. Και δεν μιλάμε για τη δίκη που έριξε μπουγαδόνερα η γειτόνισσα, ας πούμε, στον άλλον τον από κάτω. Μιλάμε και για δίκες χοντρές, όπως οι ζήμες που ήμουν διερμηνέας, τα υποβρύχια, όπως η υπόθεση των στημένων του Μαρινάκη, όπως η υπόθεση του Νουρουάν που δεν έχει φτάσει, αλλά είχαμε όμως ανακριτές. Δηλαδή, μιλάμε για χοντρές, όπως η υπόθεση της επιχείρησης Χήμερας με τους 143 αλλοδαπούς οι οποίοι διακινούσαν στο κέντρο της Αθήνας ναρκωτικά. Και σε εσάς στη Θεσσαλονίκη, κυρία Μπαρακτιάρη, επειδή έχετε εφετείο και έχετε και ένα θεωρητικό του στρατού, γιατί δουλεύουμε και για το στρατό εμείς ως διερμηνείς, από εμάς καλούνε, υπάρχει μια απόφαση η οποία λέγεται βούλευμα, και εσείς έχετε πάρα πολλούς δικαστικούς διερμηνείς. Έχουν γίνει ζυμώσεις να βρούμε τους ανθρώπους να κάνουν κατά τόπον σωματεία, όπου υπάρχει πρωτοδικείο και πολύ περισσότερο όπου υπάρχει εφετείο. Είμαστε όλοι οι διερμηνείς σε όλη την Ελλάδα που υπολογίζεται ότι υπερβαίνουμε τα 6.500 άτομα, απληρωτοί και ανασφαλιστοί. Με συμβασίστε. Με συμβασίστε. Όχι, όχι. Τους κάναμε ένα αίτημα στον προηγούμενο Υπουργό Δικαιοσύνης, στον κύριο Τσιάρα, ώστε να υπάρξει συλλογική σύμβαση, και μας είπανε ότι δεν δικαιούμεθα να έχουμε συλλογική σύμβαση, διότι μας θεωρούν μάρτυρες. Πληρωνόμαστε δηλαδή από την παγία προκαταβολή, η οποία είναι 60.000 το χρόνο και εγγράφεται στον προϋπολογισμό του Υπουργείου Δικαιοσύνης από τη Βουλή. Ναι. Πληρωνόμαστε από το κονδύλι των μαρτύρων. Αν και εφόσον περισσέψουν λεφτά από τους μάρτυρες, θα φάμε και εμείς ψωμί. Ας πούμε, επί παραδείγματι, εμείς όχι τσουρέκι δεν φάγαμε, ούτε αυγά δεν δράσανε κάποιοι συνάδελφοι, διότι μας αφήσαν απλήρωτους για Πάσχα. Μας είχαν αφήσει απλήρωτους και για Χριστούγεννα. Ωραία πράγματα θεοκρατικά. Ο Δικαστικός Σύλλογος Αθηνών θα στήριξε σκληρό, καθόλου. Είναι σκληρό να λέγεται. Ο Δικαστικός Δικηγορικός Σύλλογος Αθηνών. Δικηγορικός, ο Δικηγορικός Σύλλογος Αθηνών, θέλετε να πείτε. Ναι. Ναι. Λοιπόν, τον περασμένο Οκτώβριο, ενώ είχαμε ξεκινήσει εμείς, γιατί με την έναρξη του δικαστικού έτους, σε τέλος Σεπτεμβρίου, ξεκινήσαμε απεργία. Η οποία δυστυχώς σταμάτησε σήμερα. Και θα σας πω γιατί. Λοιπόν, έκανε μία ημερίδα στο Ινστιτούτο Γκέτε ο Σύλλογος Διερμηνέων Συνεδρίων, που δεν είχε καμία σχέση ο Σύλλογος Διερμηνέων Συνεδρίων με τα τεκτενόμενα στη δικαιοσύνη, διότι εμείς εκτός των άλλων πρέπει να γνωρίζουμε άπτεστα και τη δικαστική ορολογία. Μάλιστα. Στις γλώσσες του διακονεί είσαι έκαστος εξ ημών. Λοιπόν, και ούτε λίγο ούτε πολύ, ο κύριος Νικολόπουλος, από την, ο νομικός σύμβουλος του Δικηγορικού Συλλόγου, επί αρχηγίας του, επί προεδρίας του, του κυρίου Βερδεσού, που εξακολουθεί να είναι ο κύριος Βερδεσού εκεί, είπε ούτε λίγο ούτε πολύ ότι αφού πληρώνονται ελάχιστα ή ακόμα περισσότερο, αφού δεν πληρώνονται, γιατί παρετούνται. Έλεος, αντί δηλαδή ο δικηγορικός σύλλογος να σκύψει σε εμάς που είμαστε βασικοί μοχλοί της, είμαστε οι θεραπενίδες της δικαιοσύνης, αλλά έχουμε και άμεση σχέση με τους δικηγόρους, εφόσον οι δικηγόροι αναλαμβάνουν είτε την υπεράσπιση είτε την υπεράσπιση πολιτικής αγωγής. Μας είπε να φύγουμε. Και ποιος θα αναλάβει τη δική σας εργασία αν εσείς φύγετε? Οι οργανωμένοι όμιλοι, οι οποίοι θα έχουν εμάς σαν δουλάκια, με δελτίο παροχής υπηρεσιών, και βέβαια θα έχουν τις συμβάσεις αυτές με την κεντρική υπηρεσία, όπως ακριβώς έγινε τώρα, όπου καταργήσανε μεν τους μεταφραστές του Υπουργείου Εξωτερικών και Αύγουστο μήνα κάνανε μία εντελώς κλειστή προκήρυξη που δεν την πήρε χαμπάρι κανένας, διότι πάρα πολύ απλά είπαμε απλήρωτοι μπορεί να είμαστε, άρα να πάμε μέχρι τον άλυμο να βρέξουμε τα πόδια μας, να κολυμπήσουμε, και πήρανε τους ίδιους που είχε καταργηθεί η μεταφραστική υπηρεσία του Υπουργείου Εξωτερικών σαν διερμηνής GOV, σαν μεταφραστές GOV, και ενώ μας είχαν καλέσει εμάς να μεταφράζουμε γραπτά κείμενα, όπως εγώ που μετάφρασα τη μεγάλη υπόθεση της Ζήμες σε μεγάλο σημείο, ούτε λίγο ούτε πολύ μας είπαν ότι ξέρετε τι γίνεται, δεν θα μπορέσετε να συνεχίσετε να δουλεύετε, γιατί θα παίρνουμε από εκεί, αφού καταργήθηκε, όλοι από εκεί θα παίρνουμε. Με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή ο μεν υπουργός να μην γνωρίζει τίποτα, αλλά ο δε γενικός γραμματέας να δίνει εντολή και να πει ότι όσοι δουλέψαν ως μεταφραστές να πληρωθούν, αλλά δεν θα δουλέψουν σε συνέχεια. Δηλαδή ανοίγει ο δρόμος να καταργήσουν τις πάγιες και διαρκείς ανάγκες μεν, και να δουλεύουν οι άνθρωποι αυτοί με ό,τι τούτο συνεπάγεται. Βέβαια. Γιατί όταν σε πληρώνει ο άλλος με δελτίο παροχές υπηρεσιών, θα σου πει και τι να πεις. Ενώ εμείς ορκιζόμαστε ότι θα πούμε με σαφήνεια και πληρότητα αυτά τα οποία λέει
λέγονται στην έδρα. Δεν δεχόμαστε κοινώς να τα πάρουμε κατά το τραπέζι. Είτε να βοηθήσουμε τον δικηγόρο, είτε να βάλουμε στο στόμα του κατηγορούμενου. Πράγματα που δεν ή είπε, ακόμα βέβαια. Περισσότερο. Ακριβώς. Παρεμπόδιση της δικαιοσύνης είναι αυτό. Ξεκάθαρα. Και εναντίον της συνείδησεώς μας. Είναι και η συνείδηση, φυσικά, κυρία Μπερακτάρη. Η συνείδηση είναι ο υπέρτερος κριτής. Και κανείς από τους συναδέλφους μου δεν έχει δεχτεί να το κάνει αυτό το πράγμα. Η Ένωση Δικαστών και η Εισαγγελέα πώς σας αντιμετώπισε? Πάρα πολύ θετικά, με μικρά παραδείγματα, με πάρα πολύ μικρά παραδείγματα. Ας πούμε, εγώ σήμερα ήταν μια υπόθεση όπου κάποιος είχε παραβιάσει διάταξη του εισαγγελέα για να μην δώσει το παιδί στη γυναίκα του. Ήταν η Γενική Συνέλευση που σας είπα, η οποία Γενική Συνέλευση έγινε εκεί πέρα που είναι το... στην Ευελπίδο, δεν ξέρω αν έχετε έρθει, που είναι το Κηλικείο. Κάτσαμε, ήταν και ωραίος ο καιρός. Είναι και τα μέτρα COVID, φοβόμαστε κιόλα. Λοιπόν, δήλωσα και είπα ότι λυπάμαι, δεν μπορώ να διερμηνεύσω. Θα σας το πω ανοιχτά, συνεχίστηκε η κράτησή του. Το έβαλε μετά από τρεις μέρες, αφού σήμερα λύθηκε η απεργία κατά πλειοψηφία. Δυστυχώς για μία ψήφο δεν πέρασε η πρόταση η δική μας να συνεχίσουμε την απεργία. Δηλαδή, 6 μήνες πάνε ζουπηχτή. Δυστυχώς. Αποφασίσαμε όμως να προβούμε σε ομαδική αγωγή κατά του ελληνικού δημοσίου. Η οποία θα υποβληθεί, θα κατατεθεί στο Διοικητικό Πρωτοδικείο Αθηνών και να διεκδικήσουμε τα δεδουλευμένα μας αναδρομικά, τους τόκους και σαφώς και την ασφαλισιμότητά μας. Διότι εφόσον είμαστε μάρτυρες, είμαστε και ανασφάλιστοι. Και καλά, εγώ είμαι ασφαλισμένη ως δημοσιογράφος που υπήρξα και πήρα μια μικρή σύνταξη, όπου με περικόπτεται η μικρή αυτή σύνταξη γιατί συνεχίζω και δουλεύω και είμαι και πλήρωτη. Εδώ είναι το ανέκδοτο. Ναι, βέβαια. Δηλαδή και απλήρωτη είμαι και μου περικόπτεται η σύνταξη. Γιατί? Γιατί είπαμε πλέον να διεκδικήσουμε τα αναδρομικά. Και ποια είναι τα αναδρομικά? Τα αναδρομικά μπορείς να τα διεκδικήσεις για τη δεκαετία. Ξέρετε από πότε δουλεύω ως δικαστική διερμηνέας? Πόσα από το 96. Χρόνια. Πω, πω. Από το 96 και βάλετε μια ζωή. Προφανώς θα ήσασταν αναγεννητή εσείς το 96. Μάλιστα. Δεν το κάνω κοπλιμέντο, μην πείτε τη ηλικία σας, είστε νεοτάτη και πολύ όμορφη και πολύ καλή ως συνάδελφος. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ θερμά, κυρία Μπεμπόνη, δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο. Διεκδικούμε, δεν σας είπα το ύψος ποσού που μας χρωστάνε, 280 χιλιάρικα. Όλοι μαζί 280 χιλιάρικα? Ναι. Δεν είμαστε Αθήνα, Πειραιά, είμαστε κάπου 130 άτομα. Δεν είναι και λίγα τα λεφτά. Όχι βέβαια. Δεν είναι και λίγα. Δεν είναι λίγα. Οικογένειες είναι με αυτά. Το ξέχασα. Τώρα ξέρετε το καινούριο μύθευμα που επικαλούνται. Δεν μπορούν λέει, να μας πληρώσουν γιατί πρέπει οι τίτλοι κτήσης αυτοί να είναι σκανορισμένοι. Και το πρωτοδικείο της Αθήνας αλλά και τα κατατόπων πρωτοδικεία δεν έχουν τη δυνατότητα να διαθέσουν για τόσες χιλιάδες τίτλους κτήσης ανά την Ελλάδα να διαθέσουν σκάνερ. Και υπάλληλο να τα σκανάρει. Τεχνική υποδομή δηλαδή. Λίγο τεχνική υποδομή. Ακριβώς, τεχνική υποδομή. Ναι, να φανταστείτε. Στην κυρία του Λουπάκη, αναφέρομαι στην υπόθεση της Νοβάρτης όπου καλείται η εισαγγελέα αυτή να απολογηθεί στον Άριο Πάγο, της είπανε να βρει λεφτά για να φωτοτυπήσει 32.000 σελίδες που είναι η υπόθεση της Νοβάρτης. Και τους λέει η κυρία Τουλουπάκη, στον αιώνα της τεχνογνωσίας, σας δίνω ένα στικάκι, το οποίο αν το θέλετε έτσι το περνάτε εσείς για να δείτε ότι δεν έχει βάιρους μέσα, και μου το δίνετε και το εκτυπώνω εγώ. Όχι λέει, δεν γίνεται, πρέπει να το εκτυπώσετε σε κανονική μορφή και όχι σε ψηφιακή. Σε εμάς είναι το αντίθετο. Εμείς τους λέμε ότι κοιτάτε, αφού τα έχετε εκτυπωμένα. Εμείς δεν αμφισβητούμε ότι τα έχετε εκτυπωμένα. Πληρώστε μας. Όχι, πρέπει να τα σκανάρουμε. Όπως το λέει παροιμία. Ξέρετε πόσος καιρός θα πάρει. Τουλάχιστον 3 χρόνια θα πάρει για να σκαναριστεί αυτό. Που σημαίνει ότι κάποιες αξιώσεις θα παραγραφούν. Βέβαια, με το πέρασμα του χρόνου. Είναι αυτό που λένε. Είναι αποφασισμένο το σωματείο να το φτάσει μέχρι το Συμβούλιο της Ευρώπης. Είναι αυτό που λένε, όποιος θέλει να ζυμώσει, λέει 10 μέρες κοσκινίζει. Να, αυτό κάνει η κυβέρνηση. Εξαρτάται τώρα, από το, γιατί το συγκεκριμένο ψωμί μας είναι κερδισμένο με αίμα και με υδρότα. Βέβαια. Έχει πεθάνει η συνάδελφός μου την ώρα που διερμήνευε από εγκεφαλικό. Ξέρετε ότι ο άνθρωπος αυτός, οι συγγενείς του, τα παιδιά του αυτή τη στιγμή δεν έχουν πάρει τα χρήματα που τους οφείλει το ελληνικό δημόσιο και κάναμε έρανο. Ήταν Πακιστανός ο συνάδελφος. Αλλά είχε βαφτιστεί.
Και ήταν Έλληνας υπήκοος. Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν, επειδή ήταν ανασφάλιστος, κάναμε έρανο για να τον θάψουμε. Είναι μακάβριο να λέγεται αυτό το πράγμα πασχαλιάτικα, αλλά είναι η αλήθεια. Και ζητώ από τους ακροατές σας, εάν ακούνε δικαστές από τη Θεσσαλονίκη και την ευρύτερη περιοχή, αν ακούνε δικηγόροι, να σταθούν αλληλέγγυοι στο Σωματείο Δικαστικών Διερμηνέων Αττικής, στην πρόεδρό μας, την κυρία Δανάη Χέλμη, η οποία είναι και δικηγόρος, είναι μισθωτή δικηγόρος η Δανάη, στον αντιπρόεδρό μας, τον κύριο Ζήβα, και την γενική γραμματέα μας, την κυρία Χρόνη, Έφη Χρόνη. Και επίσης ήθελα να σας πω ότι υπάρχει στο YouTube ένα ψήφισμα το οποίο το σωματείο μας εξέδωσε την ημέρα του εορτασμού και της τιμής της εργατικής πρωτομαγιάς στη 1 Μαΐου όσον αφορά τις διεκδικήσεις μας. Ζητάμε την αλληλεγγύη των ακροατών σας. Είναι πάρα πολύ σοβαρό. Δίκη χωρίς δικαστικό διερμηνέα, θέλω να πω, συνεπάγεται απόλυτη ακυρότητα σύμφωνα με το 171 άρθρο της ποινικής δικονομίας και μέχρι στιγμής καμία υπόθεση όπου συμμετείχε μέλος του σωματείου δεν έχει αναιρεθεί. Δηλαδή καμία υπόθεση δεν βρέθηκε που να μην φαίνεται ότι έχουμε κάνει με αυταπάρνηση απλήρωτη και ανασφάλιστη το καθήκον μας. Τι να πω, κυρία Ζητάμε Μπεμπόνη. Τη βοήθειά σας. Τι να πω, εύχομαι. Δυστυχώς λύθηκε η απεργία. Δυστυχώς λύθηκε η απεργία. Δυστυχώς. Τι να κάνουμε. Εύχομαι να φτάσει στα αυτιά των υπεύθυνων. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να ξαναγίνει η απεργία. Δεν, όχι, βέβαια. Αυτό δεν σημαίνει ότι παρετούμεθα των δικαιωμάτων μας. Μάλιστα. Διδασκόμαστε από τα λάθη μας. Και πορευόμαστε. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο. Και εγώ, κυρία Μπαϊρακτάρη, και εγώ. Καλή και δύναμη, εύχομαι, καλό κουράγιο. Και το πατρινόραμα. Και το χαιρετισμού στην όμορφη νύφη του Βορρά που τη λατρεύω. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Χαρείτε τη Θεσσαλονίκη. Χαρείτε την, αξίζει τον κόπο η Θεσσαλονίκη. Και από ό,τι έμαθα το ΠΑΜΕ, έκανε και μια πολύ μεγάλη διαδήλωση στο λιμάνι. Ναι. Και χαίρομαι γι' αυτό. Να είστε καλά. Σας χαιρετώ, κυρία Μπαϊρακτάρη. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Σας ευχαριστώ. Και εμείς. Ήταν η εκπομπή Με Άποψη, ραντεβού την επόμενη Τρίτη στις 9. Μέχρι τότε να είστε καλά.